Ελληνίδες Έλληνες. Είμαι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Πολιτών και ονομάζομαι Τάκος Γάκος Δημοσθένης. Αποφάσισα να ηγηθώ ενός νέου κόμματος, παύλα κινήματος, που θα υπηρετήσει πιστά το λαό και θα τον βγάλει από το σημερινό αδιέξοδο. Είμαι έτοιμος να συνεισφέρω με όλα τα μέσα και να αφοσιωθώ στον κοινό σκοπό για όφελος της Ελλάδας με ένα λαμπρό επιτελείο από άξιους συνεργάτες και φίλους που στηρίζουν την προσπάθειά μου αυτή για να οδηγήσουμε τη χώρα μακριά από την κρίση και τις κομματικές αντιπαραθέσεις και να καταστήσουμε δυνατή, ανεξάρτητη, αδέσμευτη και άξια εταίρο των λαών της Ευρώπης. Πανελλήνια Ένωση Ελλήνων, καθαρές λύσεις, νέοι ορίζοντες και ελπίδα της Ελλάδας. Προοδευτικός συνδυασμός με συμμετοχή νέων και παλαιών πολιτών για την Ελλάδα του φωτός, του πνεύματος, της φιλοσοφίας και της ευλογίας, χωρίς κομματικές ταμπέλες, δικαιοσύνη, πρόοδος με αγανακτισμένους πολίτες, πικραμένους, απογοητευμένους, ανεξάρτητους, αδικημένους βουλευτές από ένα δυνατό γαλανόλευκο εθνικό κίνημα, χωρίς εντολοδόχους ξένους και αλότριων κέντρων εξουσίας. Συντονιστής της πρωτοβουλίας είναι ο υποφαινόμενος πρόεδρος Δημοσθένης Τάκος Γάκος και ακολουθούν εξαίσιες και σύγχρονες προοδευτικές δυνάμεις από πυρήνες που έχει δημιουργήσει σε όλη τη χώρα και το εξωτερικό με ομογενείς. Στόχος των εμπλεκομένων σε αυτήν την προσπάθεια είναι να υπάρξει σαφέστατη αναφορά στην ανάγκη ύπαρξης όρων κοινωνικής και δημοκρατικής ευθύνης και σύζευξης όλων των δυνάμεων των πολιτών πανεθνικά χωρίς κομματικές ταμπέλες, με σεβασμό στις δημοκρατικές και ηθικές αξίες, σύγχρονη δυναμική στο χώρο της πολιτικής, προτείνει νέες ιδέες και άμεσες λύσεις στα σύγχρονα κοινωνικο-οικονομικά προβλήματα που μαστίζουν τον τόπο μας, διότι η κατάσταση της χώρας μας επιδεινώνεται συνεχώς και φτωχοποιείται. Κόμμα παύλα κίνημα που έχει σαν κεντρικό άξονα τον πολίτη της Ελλάδας, Έλληνας και νόμιμος μετανάστης και τις ανάγκες του και επιθυμεί να τον καταστήσει άξιο ευρωπαϊκό εταίρο. Όλοι μαζί για ένα στόχο, για την ανάπτυξη και σωτηρία της πατρίδας μας από ένα δυνατό γαλανόλευκο κίνημα ελπίδας της Ελλάδας έξω από τους διαπλεκόμενους του κράτους που την αποδόμησαν. Ήρθε η ώρα όλοι οι πολίτες να καταθέσουν τις κομματικές τους ταμπέλες και να συνεργαστούν πανεθνικά. Η Δημοκρατία Πολιτών θα δομήσει με καθαρές λύσεις νέους ορίζοντες, προοδευτικά και με δικαιοσύνη που θα φέρει την πρόοδο στον Έλληνα πολίτη που τόσο πολύ έχει ανάγκη. Η Ελλάδα πρέπει να ξαναβρει την έγκλη της, διότι έχει πλούσια κληρονομιά και ξανά προς τη δόξα τραβά και ποτέ δεν πεθαίνει. Ναι, λύσεις υπάρχουν και θα δοθούν με σωστή διαχείριση και αποκατάσταση σε όλους τους τομείς, με μελέτη από Έλληνες πανεπιστημιακούς που θα κληθούν και θα φέρουν την αναγέννηση. Ευχαριστώ. Θα έχουμε άλλα αποσπάσματα στη συνέχεια που θα πληροφορηθείτε.